Λοιπόν, σήμερα στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου είχαμε μια σύσκεψη με όλους τους επαγγελματίες της πόλης μας, μαζί με υπηρεσιακούς παράγοντες και τον Δήμαρχο. Κάναμε μια ενημέρωση στους επαγγελματίες για όλο αυτό που σχεδιάσαμε και είναι η ώρα να το εφαρμόσουμε τόσο στην πλατεία, στους πεζοδρόμους, αλλά και στα πεζοδρόμια όπου υπάρχουν μαγαζιά. Καφέ εστίασης. Τονίσαμε σε όλους πως είναι προς συμφέρον όλων των πολιτών να εφαρμοστεί αυτό το μέτρο που ψηφίσαμε. Στη χωροθέτηση αυτή που κάναμε θέλουμε να την τηρούνε και αυτό είναι προς όφελος όλων. Ο Δήμαρχος πολλές φορές τόνισε το θέμα του θεμητού ανταγωνισμού. Mm-hmm. Σε αυτό λοιπόν εστιάζουμε και εμείς και με αυτή την κίνηση νομίζουμε ότι το ενισχύουμε αυτό. Πρέπει να σας πω ότι η χωροθέτηση που κάναμε είναι υπεραρκετή για την ανάπτυξη των τραπεζοκαθισμάτων των επαγγελματιών. Μια τελευταία έκκληση λοιπόν θέλω να κάνω στους επαγγελματίες να σεβαστούν το χώρο αυτό που τους έχουμε δώσει, ούτως ώστε, το τονίζω άλλη μια φορά, θα είναι προς το συμφέρον όλων και των επαγγελματιών και των πολιτών και είναι και θέμα ασφάλειας. Υπήρξαν αντιδράσεις, γιατί ξέρετε κάτι καινούριο πάντοτε προκαλεί κάποιες αντιδράσεις. Θα μπορώ να πω όμως ότι ήταν ήπιες σχετικά αντιδράσεις. Είναι κάτι που για πρώτη φορά εφαρμόζεται, γιατί ο νόμος υπάρχει. Η νομοθεσία υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια. Απλά εμείς αποφασίσαμε πια και να τους δώσουμε παραπάνω χώρο, αλλά και να εφαρμόσουμε αυτό το μέτρο. Mm-hmm. Τώρα, μια ενημέρωση είπατε για τα πρόστιμα. Βεβαίως, ήταν υποχρέωσή μας να το κάνουμε αυτό, για να ξέρει καθένας τι συνέπειες θα έχει από τη μη εφαρμογή αυτού του μέτρου. Και να καθένας να βρεθεί πρώτων ευθυνών του. Όσοι καταλαμβάνουν παρανόμως το χώρο του πεζοδρομίου, και ήδη η διαδικασία προχωράει και σε αυτό και σε αυτόν τον τομέα. Λέγους, από τη στιγμή που δεν είχαμε και είχε καταργηθεί η δημοτική αστυνομία, εμείς πήραμε την πρωτοβουλία, γιατί ο Καλλικράτης το επιτρέπει, να ορίσουμε μια τριμελής επιτροπή. Οπότε λοιπόν ο Δήμος αυτή τη στιγμή έχει μια τριμελής επιτροπή που μαζί με την αστυνομία μπορεί να κάνει αυτούς τους ελέγχους. Και φυσικά το τμήμα υγείας, το οποίο μπορεί να βγει και αυτό όποτε θέλει για να κάνει τον έλεγχο στα μαγαζιά. Το τετραγωνικό, η χρέωση όπως γνωρίζετε όλοι είναι 25 ευρώ το τετραγωνικό και πάει το διπλάσιο. Πάει το διπλάσιο, είναι δηλαδή στα 50 ευρώ. Κοιτάξτε, εδώ έχουμε δύο διαφορετικές κυρώσεις. Η μία είναι αυτό που σας είπα προηγουμένως, δηλαδή πάμε σε ένα πρόστιμο των 50 ευρώ και την τρίτη φορά, εάν συνεχίσει δηλαδή, η νομοθεσία προβλέπει κατάσχεση των τραπεζών καθισμάτων. Για το άλλο που προβλέπεται, και εκείνο βέβαια το βεβαιώνει το Τμήμα Υγείας, σε περίπτωση που κάποιος επαγγελματίας βγάζει παραπάνω τραπεζοκαθίσματα από ό,τι προβλέπεται, εκεί πάει απευθείας η ανάκληση αδείας. Είναι δηλαδή σκληρό το μέτρο, αλλά επειδή πάει παραποίηση αδείας και γι' αυτό υπάρχει αυτή η επιβολή αυτή της δύσκολης όντως απόφασης.